Ούτε η κομμουνιστική ιδεολογία τελείωσε, όπως διακηρύσσουν ορισμένοι, ούτε ο δρόμος της κοινωνικής εξέλιξης έκλεισε και σταμάτησε στον καπιταλισμό. Όλα θα αλλάξουν. Μπορεί να χρειαστούν πολλά χρόνια, όμως τελικά όλα θα αλλάξουν. Θα αλλάξουν και θα έρθει μια άλλη ζωή. Μια ζωή δίκαιη, μια ζωή της δημιουργίας, η ζωή του σοσιαλισμού. Η βαθιά πεποίθηση ότι ο σοσιαλισμός είναι το μέλλον και ο κόσμος θα αλλάξει παρά τα πισωγυρίσματα της ιστορίας χαρακτηρίζουν μέχρι το τέλος της ζωής του το Χαρίλαο Φλωράκη. Θα μ' αφήσετε να χαιρετήσω. Συντρόφισσες και σύντροφοι, συγκίνηση νιώθω που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Οι ήρωες θεωρούνταν τα παλιά χρόνια της παρανομίας, της δεκτορίας του Μεταξά, όποιος πάλευε ενάντια στη δεκτορία και θεαζόταν. Μετά στην κατοχή και στον δημοκρατικό στρατό, όποιος σκοτώνονταν ή πήγαινε στη φυλακή και κρατούσε. Σήμερα οι ήρωες είναι όσοι αγωνίζονται ενάντια στην καινούρια τάξη. Αναπολώντας με περηφάνεια τα 85 χρόνια ζωής του κόμματος, σημειώνει πως δεν υπάρχει κατάκτηση, κοινωνική ή δημοκρατική, που να μην συνέβαλε το ΚΚΕ. Το ΚΚΕ, χωρίς να παραιτείται από τον τελικό του σκοπό, δεν σταμάτησε ποτέ να καταπιάνεται με τα καθημερινά προβλήματα του λαού, με τον αγώνα για την ειρήνη, την υπεράσπιση της ακεραιότητας και των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας. Στήριξε και βοήθησε κάθε αγώνα, κάθε κίνημα, κάθε προσπάθεια από όπου και αν προέρχονταν, με στόχο την απόσπαση κατακτήσεων υπέρ των εργαζομένων των πιο φτωχών λαϊκών στρωμάτων. Ο Χαρίλαος Φλωράκης ήταν μια από τις σημαντικότερες ηγετικές φυσιογνωμίες του ελληνικού και παγκόσμιου κομμουνιστικού κινήματος. Πρώτος γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ από το 1972, βάζει τη σφραγίδα του στην πορεία του λαϊκού κινήματος στη χώρα μας. Χωρίς όλους εσάς που ζείτε σε όλη την Ελλάδα, ορισμένοι ίσως δεν κατάφεραν να γυρίσουν και από τα χρόνια της προσφυγιάς, το κόμμα μας δεν θα μπορούσε σήμερα να παίξει αυτό το ρόλο που παίζει στο λαϊκό κίνημα της χώρας μας, στις διεθνείς προσπάθειες για την ανασυγκρότηση της δράσης του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος, χωρίς όλους εσάς, χωρίς όλους εκείνους και εκείνες που έφυγαν από κοντά μας, δεν θα μπορούσαμε σήμερα να μιλάμε και να οραματιζόμαστε το μέλλον του σοσιαλισμού και του κομμουνισμού. Ο Χαρίλαος Φλωράκης γεννήθηκε στις 20 Ιουλίου του 1914 στο χωριό Ραχούλα του Δήμου Ιτάμων των Θεσσαλικών Αγράφων. Χάρη στο Χαρίλαο έγινε γνωστή στο Πανελλήνιο. Χιλιάδες Έλληνες αναγκάστηκαν να ζητήσουν και εντοπίσουν στο χάρτη τη Ραχούλα Καρδίτσας, τόπου καταγωγής του Χαρίλαου. Από πού είσαι? Από τη Ραχούλα Καρδίτσας. Και η ερώτηση-απάντηση είναι άμεση, από το χωριό του Φλωράκη. Ήταν το τέταρτο από τα 6 παιδιά της οικογένειάς του. Στο χωριό έμεινε μέχρι τα 10 του χρόνια με την αγαπημένη του γιαγιά. Ανάμεικτα αισθήματα νιώθω. Αισθήματα συγκίνησης, αισθήματα χαράς, αισθήματα νοσταλγίας.
που βρίσκουμε σήμερα σε αυτά τα κόμματα, σε αυτόν τον τόπο που γαλοχήθηκα με τα νάματα της αγάπης στον άνθρωπο, με την αγάπη στην πατρίδα, με την αγάπη για μια κοινωνία δημοκρατική και δίκαια. Είναι μόλις 15 χρονών όταν συνδέεται για πρώτη φορά με το κομμουνιστικό κίνημα, διαβάζοντας το αλφάβητο του κομμουνισμού. Το 1929, όταν ο Βενιζελισμός με το ιδιώνυμο διώκει τους κομμουνιστές, εκείνος οργανώνεται στις ομάδες πρωτοπόρων μαθητών της Σόκνη. Συμμετέχει στις κινητοποιήσεις του 1934-1935 ενάντια στο φασισμό, ενώ βρίσκεται στις Σέρρες και τη Θεσσαλονίκη, αντιτάσσεται στην 4η Αυγούστου μέσα από τις τάξεις του πανίσχυρου συνδικάτου των τριών ΤΑΦ, τηλεφωνείο, τηλεγραφείο, ταχυδρομείο και συμμετέχει στον αντιφασιστικό Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο. Ως υπάλληλος των τριών ΤΑΦ, αναπτύσσει συνδικαλιστική δράση και διατελεί γραμματέας της Εκτελεστικής Επιτροπής της Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας του Κλάδου. Το 1941 γίνεται μέλος του κόμματος και παίρνει δραστήρια μέρος στην ανασυγκρότησή του. Εργάζεται κάτω από συνθήκες πλήρους παρανομίας, ενώ οδηγείται 2 φορές στα κρατητήρια της κατοχής. Παίρνει μέρος στην οργάνωση και καθοδήγηση της απεργίας των Τριετατικών τον Απρίλιο του 1942, στην πρώτη μεγάλη απεργία υποκατοχή και μία από τις πρώτες απεργίες στη σκλαβωμένη Ευρώπη. Προσχωρεί στο ΕΑΜ μία ακριβώς μέρα μετά την ίδρυσή του. Πολεμά τους κατακτητές από τις γραμμές του Ελλάς με το ψευδόνυμο Καπετάν Γιώτης και φτάνει στο βαθμό του ταγματάρχη. Η γενιά της εθνικής αντίστασης ύψωσε το ανάστημά της σε κράτη μεγαθύρια εκείνης της εποχής. Αντιστάθηκε και αντιπάλεψε τη φασιστική τάξη πραγμάτων του Χίτλερ και του Μουσολίνι. Ο ίδιος ο ιστορικός ηγέτης, στο αυτοβιογραφικό του που περιλαμβάνεται στον πρώτο τόμο του βιβλίου του Χρήστου Θεοχαράτου με τίτλο «Χαρίλαος Φλωράκης και Λαϊκό Κίνημα», αναφέρει. Το Γενάρη του 1943 πιάστηκα από την ειδική ασφάλεια μαζί με τον Κλάδη και τον Αποστόλη Δρακόπουλο. Η σύλληψή μας έγινε για τη συνδικαλιστική μας δράση και ύστερα από έγγραφο του Υπουργείου Τριών ΤΑΦ. Στην ασφάλεια κρατηθήκαμε 5 μέρες, στο ίδιο δωμάτιο και οι 3. Απολυθήκαμε ύστερα από κινητοποιήσεις των υπαλλήλων των τριών ΤΑΦ στο Υπουργείο και το Πολιτικό Γραφείο. Καμία δήλωση δεν υπογράψαμε. Η στάση μας ήταν επαναστατική. Αναγκάστηκα να πέσω στην παρανομία μέχρι το Μάρτιο του 1943, οπότε βγήκα στο βουνό, στον Ελλάς, ύστερα από εντολή της οργάνωσης της Αθήνας. Με την ομάδα του, ο Χαρίλαος Φλωράκης συνόδευσε το Σαράφι και τον Σαμαρινιώτη από τα Δερβενοχώρια μέχρι τη Χασιά, όπου τους παρέδωσε στο σύνδεσμο της Αθήνας. Ήταν η πρώτη φορά που κατέβαινε ο Σαράφης στην Αθήνα μετά την προσχώρησή του στον Ελλάς. Το καλοκαίρι του 1943 ανέβηκε ολόκληρο το αρχηγείο Αττικοβιωτίας στην περιοχή Ευρυτανίας. Πήρα μέρος στη δράση της δεύτερης μεραρχίας με μαχητική αποστολή στην επιχείρηση της Άμφισσας και στις επιχειρήσεις του Δεκέμβρη. Τι μας έχουν μείνει? Βίνιανοι και κορισχάδες. Και αυτά τα έχουμε στην αφάνεια. Και δεν είναι τυχαίο που είναι στην αφάνεια. Ό,τι σχετίζεται με την εθνική αντίσταση, αυτό οι κρατούντες δεν θέλουν να προβάλλεται. Γιατί πώς αλλιώς μπορεί δίχως αντίσταση να δεχόμαστε τους Αμερικάνους σήμερα? Η απελευθέρωση της Αθήνας βρίσκει τον Καπετάν Γιώτη στην ολιγάριθμη αλλά ηρωική δεύτερη μεραρχία του Ελλάς, στρατοπεδευμένη στα Βίλια. Οι διαταγές που συνόδευαν τη Συμφωνία της Καζέρτας απαγόρευαν στις μονάδες του Ελλάς να μπουν στην Αθήνα. Μετακινείται κατά μήκος του τόξου Βίλια, Χασιά, Δερβενοχώρια, Εκάλη και στρατοπεδεύει στις παρυφές της Εκάλης όταν ξεκινούν οι βρετανικές στρατιωτικές επιχειρήσεις. Οι 4.000 μαχητές λαμβάνουν μέρος στις πιο δύσκολες και φωνικές επιχειρήσεις από τις 6 Δεκέμβρη του 1944 μέχρι και τις 6 Γενάρη του 1945. Στις 16 Δεκέμβρη του 1944 διατάσσονται να εξουδετερώσουν τους 1.000 Άγγλους αξιωματικούς και στρατιώτες της αεροπορίας που βρίσκονται στα μεγάλα ξενοδοχεία της Κηφισιάς. Η αποστολή είναι δύσκολη και επικίνδυνη. Οι αντάρτες με επικεφαλή στο Διαμαντή και με την προσωπική καθοδήγηση του Χαρίλαου Φλωράκη εισέρχονται στην Κηφισιά, διπλώνουν τα ξενοδοχεία Σέσιλ, Απέργη και Πεντελικών, συλλαμβάνουν τους Άγγλους στρατιώτες και εξασφαλίζουν άφθονο πολεμικό υλικό. Η Κεντρική Επιτροπή του Ελλάς, σε έκτακτο ανακοινωθέν της, αναφέρει: μονάδες δεύτερης μεραρχίας και πέμπτου συντάγματος, κατόπιν πεισματόδους αντιστάσεως, πρωινές ώρες 19 προς 20, εξουδετέρωσαν εχθρικές αντιστάσεις Κηφισιάς.
Εχμαλωτίστηκε ολόκληρο το στρατηγείο της αεροπορίας με το στρατηγό, 50 αξιωματικοί και περί τους 500 Βρετανούς άνδρες. Μιλώντας για τη μάχη του Δεκέμβρη, ο Χαρίλαος Φλωράκης αναφέρει: Το Δεκέμβρη δεν τον εξαπέλυσε το ΕΑΜ. Το ΕΑΜ τον υπέστη και φυσικά αντιστάθηκε. Σήμερα που έχουν δει το φως της δημοσιότητας μία σειρά από ντοκουμέντα, φαίνεται ολοκάθαρα ποιος επιδίωξε και επέβαλε το Δεκέμβρη. Έχει ήδη αποδειχθεί ότι ο Δεκέμβρης ήταν μία καλά οργανωμένη ξενική εισβολή και ένοπλη επίθεση για να χτυπηθεί το λαϊκό κίνημα. Στο Δημοκρατικό Στρατό, ο Χαρίλαος Φλωράκης βγήκε τον Νοέμβρη του 1946. Όπως αναφέρει: Για μένα καθορίστηκε να βγω ένοπλα από την Αθήνα στην Πάρνηθα. Βγήκαμε 13 από την Αθήνα στην Πάρνηθα οπλισμένοι με πιστόλια. Περνώντας από τα καλύδια της Χασιάς, πήραμε και ατομικά τουφέκια. Είναι γνωστό πως ο Δημοκρατικός Στρατός Ελλάδας αποτέλεσε την οργανωμένη ένοπλη αντίσταση και δράση ενάντια στην ξενοκρατία και την ντόπια αντίδραση κατά την τριετία 1946-49. Ήταν ένας λαϊκός επαναστατικός στρατός στα ιδανικά του, στο ηθικό του, στην πολιτική και την οργάνωση. Το κύριο χαρακτηριστικό του ήταν η πίστη του στο λαό και ο δεσμός του με αυτόν. Και χωρίς αμφιβολία ο Δημοκρατικός Στρατός Ελλάδας θα καταγραφεί στην ιστορία δίπλα στο 21 και στην δοξασμένη εθνική αντίσταση. Μέχρι το Μάρτιο του 1947 ήταν στη Ρούμελη. Δούλεψε με τον Διαμαντή στις διεισδύσεις Παρνασσού και Λοκρίδας. Πήρε μέρος στις επιχειρήσεις Ρούμελης, στη διείσδυση και τον ελιγμό Βάλτου Τζουμέρκα για τη μεταφορά του Γενικού Αρχηγείου από τη Ρούμελη στη Μακεδονία. Με την πρώτη ονομασία των αξιωματικών του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, το Δεκέμβρη του 1947, ονομάστηκε Αντισυνταγματάρχης. Τον Απρίλιο του 1948 Συνταγματάρχης και το Σεπτέμβρη του 1949 Υποστράτηγος. Του απονέμεται το μετάλλιο στρατιωτικής αξίας Β. Τραυματίστηκε ελαφρά στο κεφάλι και στο χέρι στις επιχειρήσεις της Νότιας Υπήρου στο Ξεροβούνι το 1948. Πολλά υπόθηκαν και λέγονται ακόμα σε βάρος του Δημοκρατικού Στρατού. Και εκείνο που κυριαρχεί είναι η παραποίηση της ιστορικής αλήθειας και το ρίξιμο άφθονης λάσπης. Λένε παραδείγματος χάρη πως τον εμφύλιο πόλεμο τον επιδίωξε και τον επέβαλε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας για να πάρει την εξουσία. Σήμερα όμως μια σειρά ντοκουμέντα του Foreign Office, των μυστικών υπηρεσιών και εγγλέζικων και αμερικάνικων που είδαν το φως της δημοσιότητας, κάτι άλλο μαρτυράνε. Μαρτυράνε ότι και την ένοπλη εγγλέζικη εισβολή το 1944 και τον εμφύλιο πόλεμο αυτοί τον επιδίωκαν και τον οργάνωσαν. Ακόμα από το 1943 το ομολογείο Τσόρτσιλ να ετοιμαστούν στρατιωτικά για να χτυπήσουν το λαϊκό κίνημα της Ελλάδας και να επιβάλλουν την δική τους πολιτική. Στις μεγάλες επιχειρήσεις που διεξήχθησαν με την προσωπική συμβολή του εντάσσονται η κατάληψη της Καρδίτσας το Δεκέμβρη του 1948, η κατάληψη του Καρπενησίου και η διείσδυση στη Νότια Ελλάδα. Η επιχείρηση στην Καρδίτσα προβλημάτισε έντονα κυβερνητικούς και Αμερικανούς με δεδομένο ότι η πόλη είναι παιδινή. Στην ηρωική διείσδυση στη Νότια Ελλάδα, η πρώτη μεραρχία με επικεφαλή στο Χαρίλαο Φλωράκη διατάχθηκε να μεταβεί στη Θεσσαλία. Στόχος ο αντιπερισπασμός των κυβερνητικών δυνάμεων από το Γράμμο που χτυπούσαν τα άλλα τμήματα του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Οι άνδρες της μεραρχίας του Χαρίλαου Φλωράκη έδωσαν 39 μάχες μέσα σε 43 ημέρες. Η κατάληψη του Καρπενησίου από τις 19 Γενάρη μέχρι τις 6 Φλεβάρι του 1949 ανέστηλε κατά 2 μήνες τα σχέδια των κυβερνητικών για σαρωτική εκαθάριση της Ρούμελης.
ο στρατηγός Θρασίβουλος Τσακαλώτος ομολογεί πως ήταν η πρώτη φορά που οι αντάρτες διατηρούν επί τόσο χρονικό διάστημα μία πόλη και μάλιστα στο κέντρο της χώρας. Η τρίχρονη εποπλεία του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας ανέδειξε τον ηρωισμό και την αυταπάρνηση των μελών και των καθοδηγητών του, ένας εκ των οποίων ήταν ο Χαρίλαος Φλωράκης, ο οποίος εκτιμά. Ποτέ άλλοτε τόσο λίγοι, άοπλοι σχεδόν, πεινασμένοι και αποκομμένοι, δεν πολέμησαν εναντίον τόσο πολλών, πάνωπλων, χορτάτων και διασυνδεδεμένων με ποταμούς εφοδίων, κρατώντας ψηλά τη σημαία του αγώνα επί 3 χρόνια και 5 μήνες. Ο Δημοκρατικός Στρατός μπορεί να έχασε τον πόλεμο, αλλά ήταν από την αρχή ο ηθικά νικητής, ο ηθικά δικαιωμένος. Το 1949 εκλέγεται μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ. Σπουδάζει και αποφυτά αριστούχος από την Ακαδημία Πολέμου Φρούζε της Μόσχας. Διώκεται, φυλακίζεται και εξορίζεται συνολικά 18 χρόνια. Τα 12 κατάδικος και ισοβήτης στις φυλακές και 6 χρόνια στις εξορίες. Πολλές φορές κάθεται στο εδόλιο του κατηγορουμένου και δικάζεται σε ισόβια κάθυρξη. Από τις πιο γνωστές, η Μεγάλη Δίκη το Μάιο του 1960 στο Στρατοδικείο. Στον ογκώδη φακελό του, η ασφάλεια και οι αστυνομικές αρχές της εποχής του εμφυλίου δίνουν τον αξιομνημόνευτο αριθμό 22.222. Το Δεκέμβρη του 1972, στη 17η Ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής, ο Χαρίλαος Φλωράκης εκλέγεται πρώτος γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ. Το 1974 επιστρέφει στην Ελλάδα χωρίς διαβατήριο και χωρίς ηθαγένεια, ενώ το κόμμα έχει υποστεί αλλεπάλληλα χτυπήματα από τη δικτατορία και τον εμφύλιο. Το 1978 συνέρχεται το 10ο συνέδριο του ΚΚΕ, το πρώτο νόμιμο συνέδριο μετά από 27 χρόνια παρανομίας και 25 χρόνια αναγκαστικής προσφυγιάς, και εκλέγει το Χαρίλαο Φλωράκη στη θέση του Γενικού Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής. Ειδικά τώρα για το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας ήταν μια μεγάλη λαϊκή απέτηση από παλιά ακόμα για την νομιμοποίησή του. Στο 11ο συνέδριο του κόμματος, το Δεκέμβριο του 1982, και ενώ ήδη βρίσκεται στην εξουσία το Πασόκ, ο Χαρίλαος Φλωράκης τονίζει. Η κυβέρνηση προβάλλει σήμερα κάποιο τρίτο δρόμο. Εμείς το λέμε καθαρά. Ή με τα μονοπόλια ή με το λαό. Τρίτος δρόμος δεν υπάρχει. Από τη θέση του Γενικού Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής, καθοδηγεί με συνέπεια και σεμνότητα το ΚΚΕ, το υπηρετεί πιστά και αταλάντευτα στη διάρκεια όλης του της ζωής. Σήμερα όλες μας τις δυνάμεις τις αφιερώνουμε στην πρόθεση της αντιπεριστικής αντιμονοπολιακής συσπήρωσης και συνεργασίας, ώστε ο λαός να μπορέσει να απαντήσει στη βάρβαρη επίθεση που δέχεται, να ανοίξει το δρόμο για βαθιές αλλαγές που θα τον φέρουν στο προσκήνιο. Η συγκρότηση αυτής της συμμαχίας είναι πάνω απ' όλα συμφέρον του ίδιου του λαού. Ο ηγέτης που πέρασε από το καμίνι της κατοχής και του εμφυλίου, που περπάτησε σχεδόν όλα τα βουνά της χώρας κυνηγημένος από τον κυβερνητικό στρατό, ξέρει καλύτερα από τον καθένα τι σημαίνει πόλεμος. Ενώ τα νατοϊκά αεροπλάνα βομβάρδιζαν το ιουγκοσλαβικό λαό, ο Χαρίλαος Φλωράκης βρέθηκε στην πολύπαθη χώρα. Οι βόμβες και τα νατοϊκά άβαξ δεν του κάνουν εντύπωση. Είχε αντιμετωπίσει άλλωστε πολλά χρόνια πριν τις βόμβες Ναπάλμ στα βουνά του Γράμμου και του Βίτσι.
Έζησα τα χρόνια της κατοχής Živeo sam za vreme και του okupacije εμφυλίου πολέμου. i za vreme građanskog rata u Grčkoj. Ξέρετε ποιο ήταν τότε το σύνθημα της ελληνικής νεολαίας που μάχονταν? A znate li koja je tad bila parola grčke omladine koja se borila? Πολεμάμε και τραγουδάμε. Borimo se i pevamo. Αυτό μου προκάλεσε απόψε μια πόληση της μνήμης των παλιών τη μεγάλη συγκίνηση όταν βλέπω εσάς να τραγουδάτε και να πολεμάτε με τον δικό σας τρόπο. I zato me večeras toliko dirnulo kad vas vidim da pevate i pevajući se svoj način odupirete dušmanu. Σας χαιρετώ. Pozdravljam vas Και να είστε βέβαιοι i budite sigurni ότι η νίκη θα είναι με τους λαούς των Βαλκανίων και πριν απ' όλα με το σέρβικο λαό. da će balkanski narodi, a pre svega srpski, iz ovoga izići kao pobednik. Ήταν ο πρώτος ξένος ηγέτης που συνάντησε τον πρόεδρο Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς εν μέσω του πολέμου και μετέφερε τη συμπαράσταση του ελληνικού προς τον ιουγκοσλαβικό λαό, αλλά και την καταδίκη του στο αποτρόπαιο πρόσωπο του ιμπεριαλισμού. Δεν μπορεί κανένας παρά να νιώθει αισθήματα αγανάκτησης. Ne može niko, a da se ne osjeća ogorčen, da ne osjeća ogorčenje. Είναι καλύτερη μαρτυρία το τι υπερασπίζουν οι αμερικανοτοικοί ιμπεριαλιστές. Ovo su najbolja svjedočanstva onome čemu i zašto služe NATO i američki imperijalisti. Μαρτυράνε την υποκρισία τους Ovo su svjedočanstva njihove hipokrizije και τα σχέδιά τους. i njihovih pravih planova. Αλλά από τις επαφές που είχα από τους ηθήνοντες εδώ του σέρβικου λαού, σχημάτισα τη γνώμη ότι αυτά που προξενούν όχι μονάχα δεν επιδρούν στο φρόνημα και στην απόφαση του σέρβικου λαού, αντίθετα δυναμώνουν ακόμα τα αισθήματα αντίστασης. Να ορθώνεις το ανάστημά σου στους μεγάλους μιας συγκεκριμένης εποχής δεν είναι λίγο πράγμα. Να αφιερώνεις όμως την ίδια σου τη ζωή σε αυτό το σκοπό λέγεται ηρωισμός. Είδαμε τον κόσμο στους δρόμους του Βελιγραδιού. Ali videli smo i narod po ulicama Beograda. Φαινότανε στο πρόσωπό τους A na licima im se η videlo κατερικότητα, η αποφασιστικότητα, odlučnost, smirenost, η ηρεμία hladnokrvnost και η διάθεση για παραπέρα αντίσταση. i odlučnost da nastave sa otporom. Αυτό μου προκάλεσε πραγματικά αίσθημα θαυμασμού. A to je u meni izazvalo osjećanje divljenja prema srpskom narodu. Αλλά τούτο το απόψινό A ovo večeras, σας ομολογώ priznajem, ότι ένιωθα βαθιά συγκίνηση. Τα ανατοϊκά βομβαρδιστικά δεν σταμάτησαν στη Ιουγκοσλαβία. Σφυροκόπησαν τους λαούς του Αφγανιστάν και του Ιράκ, αφήνοντας άναυδη την παγκόσμια κοινή γνώμη. Ο Χαρίλαος Φλωράκης, αταλάντευτος και ξεκάθαρος πολέμιος του ιμπεριαλισμού, ήξερε καλά να τον πολεμά αλλά και να τον ζυγιάζει. Δεν ξέρω αν υπάρχει κανένας που να πιστεύει ότι αν ξεμπλέξουν με τον, πώς το λένε αυτόν, τον Λάντεν, ότι όλα θα ησυχάσουν. Εδώ άλλο πράγμα κρύβει όλη αυτή η υπόθεση Λάντεν. Ποιο? Να κυριαρχήσουν απόλυτα στον χώρο αυτόν της Ασίας πετρέλαια, αγωγή. Και στην Ευρώπη ακόμα πάνε. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει ομαλά. Είναι αναγκασμένοι να παίρνουν μέτρα τέτοια τα οποία θα στρέφονται ενάντια στις δημοκρατικές ελευθερίες και δικαιώματα του λαού. Αυτά τα οποία με αίμα και υδρότα τα απέκτησε ο ελληνικός λαός. Και είναι μακριά, λέει, η νύχτα, κλείς τα μάτια να τη δεις. Κάτι άκουσα εδώ για τον Βόλο, ότι ζητάνε να πάνε θελοντές, ναι, στο Αφγανιστάν. Τι δουλειά έχουμε. Τι δουλειά έχουμε. Πολύτιμη παρακαταθήκη η πολύχρονη εμπειρία του στους λαϊκούς αγώνες ενάντια στον ιμπεριαλισμό. Γεγονότα της Μέσης Ανατολής
τα γεγονότα πολέμου ενάντια στους λαούς της Παλαιστίνης, τα στρατιωτικά πραξικοπήματα και γενικότερα η δράση και η πολιτική των Αμερικάνων ιμπεριαλιστών αυτό ομολογούν, αυτό μαρτυράζουν. Η διεθνιστική δράση του Χαρίλαου Φλωράκη αναγνωρίστηκε και τιμήθηκε από πολλά κομμουνιστικά κόμματα. Του έχουν απονεμηθεί το βραβείο Φιλίας των Λαών από τον πρόεδρο του Ανώτατου Σοβιέτ της Ένωσης Σοβιετικών Σοσιαλιστικών Δημοκρατιών, το βραβείο του Καρλ Μάρξ από το Συμβούλιο του Κράτους της Λαϊκής Δημοκρατίας της Γερμανίας και το βραβείο Δημητρόφ από τη Λαϊκή Δημοκρατία της Βουλγαρίας. Ιδιαίτερη στιγμή η απονομή του βραβείου Λένιν το Σεπτέμβρη του 1984 από την Κεντρική Επιτροπή του Κομμουνιστικού Κόμματος Σοβιετικής Ένωσης. Η ανώτατη αυτή διάκριση ήρθε ως αναγνώριση στη μεγάλη επαναστατική δράση του Χαρίλαου Φλωράκη στον αγώνα του κατά του ιμπεριαλισμού και της αντίδρασης για την ειρήνη, τη δημοκρατία, την κοινωνική πρόοδο, το σοσιαλισμό. Την Κυριακή στις 22 Μαΐου του 2005, η Κεντρική Επιτροπή του ΚΚΕ ανακοινώνει ότι ο επίτιμος πρόεδρος του κόμματος, Χαρίλαος Φλωράκης, άφησε την τελευταία του πνοή στις 6 το απόγευμα από καρδιακή ανακοπή. Η δράση του έβαλε τη δική της φραγίδα στην ηρωική πάλη του ΚΚΕ στον ανηφορικό δρόμο που βαδίζει επί 87 χρόνια. Όχι μόνο δεν μετάνιωσε για τον δρόμο που επέλεξε, αλλά συνήθιζε να επαναλαμβάνει ότι τον ίδιο δρόμο θα ακολουθούσε ξανά, αν αυτό μπορούσε να γίνει. Γιατί γνώριζε ότι δεν είχε κάνει λάθος. Γιατί γνώριζε ότι τη ζωή ομορφαίνει περισσότερο και ότι η ανθρώπινη υπόσταση καταξιώνεται μόνο στον αγώνα για την αλλαγή της κοινωνίας. Ο Χαρίλαος Φλωράκης ήταν γέννημα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και ήταν λαϊκός ηγέτης γιατί ήταν κομμουνιστής.
Αποχαιρετισμός εκ μέρους της Κεντρικής Επιτροπής. Δεν χτυπάμε καμπάνες. Όχι. Δεν χτυπάμε καμπάνες. Αυτός που πέρασε δεν είναι ένα τραγούδι που τελείωσε. Αυτός που αγωνίστηκε σαν ένα τεράστιο φως και έπεσε σαν ένας ήλιος με κασκέτο. Αυτός που πέρασε δεν είναι ένα τραγούδι που τελείωσε. Ακριβέ μας, αγαπημένε σύντροφε Χαρίλαε, γιατί να μην έχεις περισσότερες ζωές για να προσφέρεις στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας? Είναι δικά σου λόγια αυτά, μοναδικά. Εσύ το είπες το 1998, όταν η Κεντρική Επιτροπή σου προσέφερε μια αναμνηστική τιμητική πλακέτα. Τότε, στο πρόσωπό σου, τιμήσαμε ζωντανούς και νεκρούς αγωνιστές. Σε τιμήσαμε σαν ένα μέρος της ζωντανής και γραπτής ιστορίας του τόπου μας. Έτσι είναι, σύντροφε, όπως το είπες. Μια είναι η ζωή του καθένα, της καθεμιάς. Έχει μεγάλη σημασία πώς τη ζεις, για ποιο σκοπό, τι την κάνεις σε αυτή τη ζωή, είτε σε φτάσει πάνω από τα 90, είτε λίγο πριν, είτε πολύ πιο πριν.
Εσύ, σύντροφε, την είπες την άποψή σου. Την κατέδειξες με τη ζωή σου. Σε κατεβοδώνουμε σήμερα σαν το παλικάρι που έπεσε με ψηλά το κεφάλι, που δεν λύγησες γόνα στους δύσκολους καιρούς. Τα βιογραφικά σου στοιχεία, τα γεγονότα του τόπου που σημάδεψαν τη ζωή σου, αλλά και τα διεθνή γεγονότα με τα οποία συνδέθηκες, είναι γνωστά. Όλοι τα ξέρουν. Όμως, στην ιστορία του κάθε αγωνιστή, του κάθε κομμουνιστή και κομμουνίστριας, υπάρχουν ξεχωριστές στιγμές, ανάλογα με τη συγκυρία, ανάλογα με τη φάση και τα καθήκοντα του κινήματος. Πάντα οι πολλοί καθορίζουν τις εξελίξεις, αλλά αυτό σε τίποτε δεν μειώνει τον ειδικό και καθοριστικό ρόλο της προσωπικότητας, όταν μάλιστα συμβαίνει να έχει υπεύθυνη θέση, άρα ξεχωριστή υποχρέωση. Αναφερόμαστε στις κρίσιμες στιγμές της τελευταίας δύσκολης 15ετίας, για τη στιγμή της μεγάλης καθοριστικής επιλογής. Ολοζώντανη είναι μπροστά μας η αποφασιστική συμβολή του Χαρίλαου Φλωράκη το 1990 στην ευρεία ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής, στο 13ο συνέδριο το 1991, στην υπεράσπιση της προσφοράς του σοσιαλιστικού συστήματος. Η θαραλέα στάση του να λιδωρήσει τα βουνά του ψέματος που έπεφταν στο σοσιαλισμό και στην ιδεολογία του. Η στέρεα πεποίθησή του ότι ο κόσμος θα αλλάξει, ο σοσιαλισμός θα νικήσει, τότε σε εξαιρετικά δύσκολες και σκοτεινές στιγμές τα έλεγε. Δεν είναι πάντα εύκολο να πηγαίνεις κόντρα στο ρεύμα. Δεν είναι πάντα εύκολο να στέκεσαι όρθιος όταν άλλοι πέφτουν. Και ακόμα περισσότερο να ανοίγεις νέους δρόμους. Σύντροφε Χαρίλαε, τον τίτλο του λαϊκού ηγέτη, του ιστορικού ηγέτη, το κατέκτησε σε όλα τα πεδία του αγώνα, σαν συνδικαλιστής, πολεμιστής της Ιαμικής Εθνικής Αντίστασης και του Δημοκρατικού Στρατού, σαν φυλακισμένος και εξόριστος, σαν επαναστάτης σε δύσκολες στιγμές. Μια ακόμη ξεχωριστή ματιά επιθυμούμε αυτή τη στιγμή να ρίξουμε στη μακρόχρονη ενθουσιώδη ζωή σου. Ο σύντροφος Χαρίλαος, πολύ νέος, με εμβριώδη πολιτική συνείδηση μπήκε στον αγώνα μαθητής ακόμα. Και από τότε δόθηκε και αφοσιώθηκε ολοκληρωτικά, ψυχήτε και σώματι. Ο Χαρίλαος δέχθηκε να γίνει αυτό που στη δική μας κομματική φιλολογία αποκαλείται επαγγελματίας επαναστάτης. Όρος που δεν έχει καμία σχέση με την πολιτική καριέρα και το επάγγελμα, με την αποκατάσταση και το προσωπικό βόλεμα, με την καρέκλα. Όσοι υποστηρίζουν ότι η ολοκληρωτική απορρόφηση από την κομματική δουλειά, τη θεωρητική και πρακτική δράση, την οργανωτική καθημερινή δραστηριότητα, σε κάνουν απόκοσμο ψυχρό, αποσπασμένο από το λαό και τα γεγονότα, διαψεύδονται. Τους διαψεύδει πανηγυρικά το αντιπροσωπευτικό μας και όχι μοναδικό παράδειγμα της προσωπικότητας του Χαρίλαου Φλωράκη. Η απόλυτη απορρόφησή του στην κομματική δουλειά, δηλαδή στη μεγάλη λαϊκή υπόθεση, η αφοσίωσή του στα επαναστατικά ιδανικά, η πολύχρονη φυλάκισή του, δεν του στένεψαν την προσωπικότητα και τους ορίζοντες. Καλλιέργησαν ακόμα περισσότερο τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του, την εντιμότητα και λαϊκότητά του, την αυθεντικότητά του, την ικανότητά του να συνδέεται με το λαό, να καταλαβαίνει τον απλό άνθρωπο, να είναι ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας. Το πρακτικό σχολείο του αγώνα ήταν το λείπασμα, ήταν το πεδίο μέσα στο οποίο αναπτύχθηκε και ολοκληρώθηκε η προσωπικότητα του Χαρίλαου Φλωράκη. Όταν ο Χαρίλαος Φλωράκης έλεγε ΚΚΕ, όταν μιλούσε για το κόμμα, το ξεκαθάριζε. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, με τα γνωστά σύμβολά του, τη μαρξιστική-λενινιστική ιδεολογία, το πρόγραμμα και τις αρχές του. Το έγραψε στο αποχαιρετιστήριο που άφησε στο κόμμα και για μας αυτή η φράση, σύντροφε, είναι πολιτική ορμήνια. Αναζητούσε πάντα τον τρόπο να γίνει το κόμμα αποτελεσματικό, ικανό να παρακολουθεί τις εξελίξεις, να μην επαναλαμβάνεται, όταν οι περιστάσεις έφερναν νέα στοιχεία στην επιφάνεια. Απεχθανόταν τη στατικότητα. Όταν έλεγε ΚΚΕ, εννοούσε την ευθύνη και το χρέος των κομμουνιστών απέναντι στο λαό. Στη μάχη για την κοινωνική λαϊκή ευημερία, την εδαφική ακεραιότητα της χώρας, την ευθύνη των κομμουνιστών να είναι στην πρώτη γραμμή του αγώνα, όταν ο ιμπεριαλιστικός πόλεμος χτυπά στη γειτονιά μας,
αλλά και στην πιο απόμερη μεριά της γης. Μισούσε το σοβινισμό, το ρατσισμό, τον εθνικισμό. Όταν έλεγε ΚΚΕ, εννοούσε την ευθύνη για την ανάπτυξη του διεθνισμού της εργατικής τάξης των λαών γενικότερα. Το μόνιμο χρέος για τη λαϊκή συσπήρωση και ενότητα. Το χρέος απέναντι στην υπόθεση του σοσιαλισμού της κομμουνιστικής κοινωνίας. Όσο συνειδητοποιούσε ότι ο χρόνος βαραίνει στους ώμους του, τότε θύμωνε, στενοχωριόταν. Δεν ήθελε κανένα φυσικό εμπόδιο στην προσφορά του. Δεν είχε μάθει να υποχωρεί στα εμπόδια. Ήταν ρεαλιστής όμως. Γνώριζε ότι και η ζωή του θα είχε κάποιο τέλος. Δεν το φόβησε ο θάνατος. Αλλά, και πολύ σωστά, απεχθανόταν κάθε τι που μετέτρεπε την ιστορία του κόμματος και κατά συνέπεια και τη δική του την προσωπική σε μουσείο του παρελθόντος. Δεν φοβήθηκε. Δεν δίσταζε να αναλύει κριτικά την ιστορία του κινήματος και του κόμματος. Δεν ένιωθε αναστολές προκειμένου να μιλήσει ανοιχτά για αδυναμίες, ελλείψεις, λάθη που έγιναν. Έδειξε αντοχή απέναντι στην άδικη κριτική και πολεμική σε βάρος του κόμματος, σε βάρος του προσώπου του. Ένα πράγμα δεν άντεχε. Τις αντιλήψεις και πρακτικές που υπογράμμιζαν τη ματαιότητα της αντίστασης. Στις οποιασδήποτε. Μπορούσε ακόμα να ξεχάσει άδικες επιθέσεις και πολεμικές κατά του κόμματος. Μα δεν άντεχε καθόλου τα κελέσματα της υποταγής των ισχυρών και τον εκάστοτε νικητή. Ήθελε πάντα να μένει τη λαμπάδα του αγώνα. Ήξερε καλά ότι τα μεγάλα ναι και τα μεγάλα όχι πληρώνονται, ακόμα και με τη ζωή του αγωνιστή. Αλλιώς δεν υπάρχει ιστορική δικαίωση και ελπίδα να κοκκινήσει πλάση, όπως έλεγε ο ποιητής. Χαρακτηριστική ήταν η αγωνία του για τη διεθνιστική κομμουνιστική δράση, για το ρόλο του εργατικού κινήματος, το συντονισμένο αγώνα των λαών κατά του πολέμου, του ιμπεριαλισμού, κατά της καταπίεσης, της φτώχειας και της πείνας, κατά της κρατικής καταστολής και της βίας. Πώς να ξεχάσουμε πόσο σπίθιζαν τα μάτια του όταν συζητούσαμε για τις διεθνείς συναντήσεις κομμουνιστικών και εργατικών κομμάτων. Τις αγωνίες όλων μας για να δυναμώσει στις σημερινές συνθήκες ο προλεταριακός διεθνισμός, ο συντονισμός της δράσης των κομμουνιστικών και εργατικών κομμάτων, οι ευρύτερες διεθνείς αντιπεριαλιστικές συμμαχίες. Και πόσο έλαμψαν τα μάτια του όταν του προτείναμε να τεθεί επικεφαλής της αντιπροσωπείας της Κεντρικής Επιτροπής που θα επισκέπτονταν το Βελιγράδι και τις άλλες πόλεις της Ιουγκοσλαβίας στο φόρτε του πολέμου, εν μέσω ανελαίητων βομβαρδισμών. Σύντροφε, δεν θα ξεχάσουμε τις αντιδράσεις σου, τις φωνές σου, όταν σου λέγαμε ότι θέλουμε να προσέξεις. Θέλουμε να γυρίσεις σώος πίσω, γιατί ο αγώνας δεν σταματά με τίποτα. Πήγαινε αποφασισμένος για όλα. Και όπως μάθαμε μετά το γυρισμό του, ήταν απίθαρχος. Δεν φρόντισε τον εαυτό του ούτε στιγμή. Ήταν αγανακτισμένος για τον άδικο πόλεμο. Έτοιμος να δώσει και τη ζωή του ακόμα και για τους λαούς της περιοχής. Βγήκε στην επιφάνεια, ολόκληρος και ακέραιος, ο διεθνισμός του επαναστάτη, το μίσος για τον ιμπεριαλιστικό πόλεμο, η δίψα για την ειρήνη και το δικαίωμα των λαών να αποφασίζουν οι ίδιοι για την τύχη τους. Σύντροφε Χαρίλαε, είσαι τυχερός. Κατέκτησες με το σπαθί σου τον τίτλο του λαϊκού ηγέτη, του ιστορικού ηγέτη και τον κράτησες μέχρι την τελευταία σου πνοή. Τον δικαίωσες, κανείς δεν μπορεί να στον αμφισβητήσει. Είσαι τυχερός. Πέρασες μια ζωή δύσκολη, ανέβηκες βουνά, κατέβηκες βουνά, περπάτησες φαράγγια, κοιλάδες, πεδιάδες. Χρόνια στη φυλακή και στην εξορία. Παρά τη θέλησή σου πέρασες στην προσφυγιά, μακριά από την Ελλάδα. Μπήκες όμως, παράνομα, γιατί ήξερες να σέβεσαι τον υπέρτατο νόμο, το δίκαιο του λαού και την εντολή του κόμματος. Πέρασες πολλές φορές ξιστά από το θάνατο. Κι όμως η ψυχολογία σου ήταν σαν να έζησες μια ζωή σε ένα ίσιωμα, χωρίς δυσκολίες, χωρίς ανηφόρες και κατηφόρες. Σαν να έζησες μια ζωή εύκολη και βολική. Τελικά κέρδισες την ηρεμία του αγωνιστή που νιώθει ότι έκανε το χρέος του. Είσαι τυχερός, γιατί εμείς ξέρουμε ότι μέχρι την τελευταία σου πνοή
έμεινες ορθός, τιτός, περήφανος κομμουνιστής, αμετανόητος για τη ζωή που επέλεξες, για το όραμα του σοσιαλισμού της κομμουνιστικής κοινωνίας. Εμείς έχουμε δρόμο ακόμα μπροστά μας για να το αποδείξουμε. Τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα οι τελευταίοι μήνες, ήταν δύσκολοι για το Χαρίλαο Φλωράκη, εξαιτίας των προβλημάτων υγείας, των φυσιολογικών προβλημάτων ηλικίας. Ένιωθε σαν το λιοντάρι στο κλουβί. Αισθανόμαστε την ανάγκη και την υποχρέωση αυτή τη στιγμή να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εκείνους και εκείνες που με τρυφερότητα, φροντίδα και αυταπάρνηση τον φρόντισαν, τον στήριξαν, απάλυναν τον πόνο του. Μέρα νύχτα δίπλα του σε βάρδιες, έκαναν ό,τι μπορούσαν, να μην αισθάνεται μόνος, να μην αισθάνεται ανήμπορος. Ευχαριστούμε όλους εκείνους που τον επισκέπτονταν τα βραδάκια, έπιναν μαζί του λίγο κρασί, του πρόσφεραν ευχάριστες στιγμές με την παρέα τους, με τη συμπαράστασή τους. Ακριβέ μας σύντροφε, εσύ έφυγες. Όμως δεν μας επιτρέπεται να πούμε ότι μαζί σου έκλεισε ένα μεγάλο κεφάλαιο στην ιστορία και τη δράση του κόμματος. Εμείς δεν θα πούμε γυρνάμε σελίδα. Οι κομμουνιστές και οι κομμουνίστες, πράγμα που μας το δίδαξες εσύ και η γενιά σου, δεν βάζουν ποτέ ούτε άνω ούτε κάτω τελεία στις υποχρεώσεις στη δράση. Αν γυρίσουμε σελίδα, είναι σαν να πιστεύουμε ότι ήταν μάταιη η προσφορά σου. Αυτό που έκανες, αυτά που έκανες, αυτά που είπες, αυτά που σκεφτόσουνα, οι αναζητήσεις και οι σκέψεις σου μένουν και θα μένουν για πολλά χρόνια ακόμα στην επικαιρότητα. Θα γράψουμε νέες σελίδες εμείς, χωρίς τη φυσική σου παρουσία, όπως θα γράψουν νέες σελίδες οι κομμουνιστές και άλλοι αγωνιστές και αγωνίστριες, χωρίς εμάς τους σημερινούς. Να είσαι βέβαιος ότι και αύριο και μεθαύριο, όταν θα επεξεργαζόμαστε τις αποφάσεις μας, όταν θα συζητάμε τις συγκεκριμένες επιλογές στη συγκεκριμένη στιγμή, θα σε σκεφτόμαστε. Θα σκεφτόμαστε αυτά που είπες, θα ανατρέχουμε στην πείρα σου και τη δική σου, γιατί είσαι μέρος της συλλογικής πείρας και δράσης του κόμματος. Εσύ, σύντροφε, φεύγεις οριστικά και αμετάκλητα σαν φυσική παρουσία ανάμεσά μας. Και εμείς προχωράμε μπροστά, κι ας μας θεωρούν ορισμένοι εθεροβάμονες. Περήφανοι για το ΚΚΕ, ασυμβίβαστοι στους σκοπούς του, αδιάλακτοι στις αρχές του. Άλλωστε, με 1000 ονόματα μια χάρη. Ακρίτας ή ταρματολός, αντάρτης, κλέφτης, παλικάρι, πάντα είναι ο ίδιος ο λαός. Η Κεντρική Επιτροπή σε αποχαιρετά. Η Κεντρική Επιτροπή σε αποχαιρετά όλο το κόμμα. Αλλά δεν σε αποχαιρετούμε χτυπώντας τις καμπάνες όπως γίνεται συνήθως. Γιατί εσύ που πέρασες δεν είσαι ένα τραγούδι που τέλειωσε. Αποχαιρετισμός εκ μέρους της νεολαίας. Τούτη την ίστατη ώρα, τα μέλη της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας αποχαιρετούμε με τιμή, υπερηφάνεια και ευθύνη το σύντροφο Χαρίλαο Φλωράκη. Στα μονοπάτια της σύγχρονης ιστορίας του λαού και του τόπου μας συναντάμε το σύντροφο Χαρίλαο και τη μεγάλη ταξιαρχία αυτής της γενιάς να ανοίγουν δρόμους και να διδάσκουν με την αταλάντευτη πίστη τους στα ιδανικά του σοσιαλισμού. Δεν έλειψαν από κανένα γύρισμα της ιστορίας. Ήταν παρόντες στα προπολεμικά χρόνια της δεκαετίας του 30. Έγραψαν την εποποιία της εθνικής αντίστασης και του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Άντεξαν στα χρόνια της προσφυγιάς, πρωταγωνίστησαν στους αγώνες μεταπολίτευσης. Ο σύντροφος Χαρίλαος είναι αλήθεια ότι ήταν κάτι το ξεχωριστό. Δεν ήταν όμως τίποτε λιγότερο και τίποτα πέρα από το κόμμα του. Η τιμή του υπήρξε η τιμή του κόμματος, το σπίτι του το κόμμα. Ο νεαρό μέλος της ΟΚΝΕ, που έμελε να γίνει Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και επίτιμος πρόεδρός του,
ήταν γέννημα θρέμα του τιμημένου Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ήταν κομμουνιστής. Αυτή του την ιδιότητα δεν τη διαπραγματεύτηκε ποτέ. Χάρη σε αυτή του την ιδιότητα έγινε ιστορικός, λαϊκός ηγέτης. Μπήκε βαθιά και ρίζωσε στις καρδιές του ελληνικού λαού. Εμείς, η νέα γενιά των κομμουνιστών, το γνωρίσαμε καλύτερα από πιο κοντά την περίοδο που ακολούθησε το 90-91. Στα δύσκολα χρόνια των ανατροπών και της Επανάστασης, όταν οι σοσιαλιστικές και κομμουνιστικές ιδέες, οι αξίες της εργατικής τάξης χλευάζονταν και λιδωρούνταν, όταν πολλοί θεώρησαν ότι έφτασε στο τέλος της ιστορίας, ο σύντροφος Χαρίλαος έλεγε στα μέλη της ΚΝΕ: «Μελετήστε σε βάθος την ιστορία του κόμματος και του εργατικού κινήματος. Να φυλάτε ως κόριο οφθαλμού τη θεωρία. Να τη μελετήσετε σε βάθος. Να την καλλιεργείτε και να την αναπτύσσετε, αλλά να μην την αποσπάτε από την πραγματικότητα. Στην πορεία της ζωής σας θα ζήσετε στιγμές ανάτασης, ανόδου του κινήματος. Αλλά η κίνηση προς τα μπρος δεν είναι πάντα γρήγορη όσο θέλουμε ή πάντα ανωδική. Και τα άγωνα χρόνια, αυτά της μονότονης καθημερινής δουλειάς, δεν είναι ευκαταφρόνητα. Η πιο σπουδαία ικανότητα για τον κομμουνιστή είναι να μπορεί να δρά με συνέπεια και ενθουσιασμό καθημερινά, ξεπερνώντας το ένα εμπόδιο μετά το άλλο, να έχει πάντα το στο μυαλό του και να μην χάνει από τα μάτια του τους τελικούς μεγάλους σκοπούς που παλεύει να πραγματοποιήσει. Μια τέτοια στάση γενναιότητας πρέπει ο κάθε νέος κομμουνιστής να φιλοδοξεί να κατακτήσει. Γι' αυτό υπογραμμίζω, έλεγε, την απέτηση για τον νέο ηρωισμό της εποχής σας, που είναι η συνέπεια σε αξίες ιδανικά, η σταθερότητα σε αρχές που καταξιώθηκαν μέσα στην ηρωική πορεία του κόμματός μας και του εργατικού κινήματος. Σύντροφοι και συντρόφισσες, νέοι της ΚΝΕ, να γίνει ο λόγος του καθήκον μας. Δεν αρκεί να σας στήσουμε στο μεγαλείο αυτής της προσφοράς. Έχουμε παρακαταθήκη τη στάση ζωής του και τη βαθιά αισιοδοξία που αντλούσε από το δίκαιο του αγώνα. Οφείλουμε να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα, λαμβάνοντας υπόψη μας τις σύγχρονες σύνθετες συνθήκες, για να μείνει η σπορά τώρα που φεύγουν οι ζευγάδες, να μείνει η σπορά και να φουντώσει, να μεγαλώσει, να καρπίσει, να ρίξει με τη σειρά της νέους σπόρους στη γη, έτσι που να σηκωθεί η σημαία του αγώνα μέχρι τον ήλιο. Καλό σου ταξίδι, αγαπημένε σύντροφε Χαρίλα Φλωράκη. Της πείνας κλάβει εμπρός εμπρός, το δίκιο τον κρατήρα βγαίνει, σαν φροντίσα κεραυνός. Φτάνουν πια της σκλαβιάς τα χρόνια, τώρα εμείς οι ταπεινοί της γης, που ζούσαμε στην τα χρόνια, θα γίνουμε το πάνε εμείς. Στον αγώνα ενωμένοι, ας μη λείψει κανείς. Πονάτη μας προσμένει
Ο κόσμος που ζούμε μπορεί να αλλάξει και θα αλλάξει. Γι' αυτό είμαστε σίγουροι.